στο στούντιο στο πρωινό μου. Δηλαδή, πολύ ωραίες στιγμές εκεί, ξεκινώντας από τους ανθρώπους που συνάντησα μπαίνοντας στο στούντιο φυσικά. Που είναι πάρα πολύ αυτό που ήταν. Ίδιο, δεν έχει αλλάξει. Όχι, δεν έχει αλλάξει. Αναπόλυσε τα. Πολύ, πολύ, πολύ. Να σου πω, στο στούντιο απ' έξω, μόλις μπαίνεις πριν να μπεις μέσα, εξακολουθούν να έχουν εκείνη τη μεγάλη φωτογραφία της Λίλας Καφαντάρη. Έχουν αλλάξει στούντιο. Α, έχουν φύγει από το γνωστό στούντιο που τόσα χρόνια γυρίζονταν το πρωινό. Ναι. 10-12 στα Μελίσια. Ναι, φύγει από εκεί. Ναι, έφαγα πολύ καιρό που γράμμα αυτή τη διεύθυνση. Ναι, έχουν φύγει. Ναι, αυτό το στούντιο είναι κάπου, ήταν κάπου μόνο του. Μέσα στο. Δεν υπήρχε πουθενά. Όχι, ήταν μέσα στον κόσμο. Αυτό είναι κάπου μόνο του. Είναι κάπου στην Παιανία, κοντά στο αεροδρόμιο. Άρα σε αυτό έχω πάει εγώ. Και πάρα πολύ χρόνο να πας. Δεν ξέρω, έχουμε μπερδέψει τα στούντιο. Είναι και πολλά. Παιδί μου, Λίλα Καφαντάρη να παίξω. Σε μεγάλη γιγαντοαφίσα. Πραγματικά πιστεύεις ότι θυμάμαι. Όχι. Τι ρωτάω. Τι ρωτάω. Αυτό μου κάνει εντύπωση. Φέη και Γιώργος, λοιπόν, ήρθαμε σήμερα να τους συναντήσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθατε. Καλώς όρισες, Χριστιανά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ευχόμαστε ότι καλύτερο για εσάς. Και εμείς το ίδιο που σας παρακολουθούμε, είστε η παρέα μας τα πρωινά, μας τα φτιάχνετε εξαιρετικά πάνω. Ναι, καλά. Θέλω να σας ρωτήσω πώς είναι να δουλεύετε μαζί. Είναι μια ερώτηση νομίζω που σας την θέτουν πάντα. Είναι η τρίτη χρονιά και είναι καλύτερα. Όσο περνάει ο καιρός, μου όλη την ομάδα είναι καλύτερα γιατί δημιουργούνται άλλες σχέσεις πολύ πιο βαθιές. Η αρχή ήταν δύσκολη σχετικά με το ότι είμαστε ζευγάρι. Αλλά νομίζω μετά τις πρώτες ημέρες τα ξεπεράσαμε όλα. Ναι, εντάξει, κοίταξε να δεις. Είναι λίγο περίεργο διότι δεν είναι και το πιο συνηθισμένο να δουλεύεις με τον άνθρωπό σου, μετά να πας το βράδυ σπίτι να είσαι πάλι μαζί κτλ. Εσύ που γενικές θα σημαίνει. Ναι, και σαν μανάβη κάτι οικογενειακά, αλλά εντάξει, δεν είναι ό,τι πιο σύνθεση και ό,τι πιο. Έχει τις δυσκολίες του. Αλλά ευτυχώς όμως που υπάρχει αρμονική τηλεοπτική συνύπαρξη υπό την έννοια ότι ασπαζόμαστε πάρα πολύ ο ένας στην δημοσιογραφική οντότητα του άλλου. Και υπάρχει και ταύτιση στο πώς βλέπουμε και δύο τα θέματα. Δηλαδή, αυτό δεν το γνωρίζαμε. Ναι, αυτό δεν το γνωρίζαμε πριν ξεκινήσει η εκπομπή. Αυτό για μαγεία συνέβη τις πρώτες μέρες. Είδαμε δηλαδή ότι με τον ίδιο τρόπο κάνουμε συνεντεύξεις. Με τον ίδιο τρόπο επιλέγουμε θέματα, άρα αυτό τα έκανε όλα πολύ πιο εύκολα. Και βέβαια και το γεγονός ότι αποδέχεται ο κόσμος 3 χρόνια τη δουλειά μας, όπου και αυτό το κάνει πολύ πιο εύκολα. Γιατί αν η φτώχεια φέρνει και γκρίνια. Είναι μια αλήθεια αυτή. Τα πάντα φέρνει. Είναι εύκολο για εσάς να διαχωρίζετε τις ώρες της δουλειάς και τις ώρες που είστε δυο σας, το ζευγάρι, με το παιδί σας. Αυτό τώρα να ξεκινήσω εγώ πρώτος απαντάω είναι πάρα πολύ απλό. Δηλαδή, εμείς δεν μεταφέρουμε τα προβλήματα της δουλειάς στο σπίτι. Το σπίτι είναι διαφορετικό. Δηλαδή, εκεί, ειδικά τώρα με το παιδί. Τα τελευταία 2 χρόνια η προτεραιότητα είναι τόσο σαφώς μεγαλύτερη στο παιδί που η δουλειά έχει πολύ πολύ μικρό ρόλο. Δηλαδή, ίσως τάξη, άμα γίνει κάτι τελευταίο ανατραπή, να πάρουμε κάποιο τηλέφωνο να ασχοληθούμε με τη δουλειά. Αλλά το παιδί και η οικογένεια είναι πολύ πιο δυνατά. Αυτό βέβαια δεν έχει να κάνει και με το ζευγάρι. Δηλαδή, παλιά πριν παντρευτούμε, σαφώς ο ένας συζητούσε με τον άλλον για τη δουλειά, για τα προβλήματα που έχει, αν υπήρχε κάποιο θεματάκι, αν έπρεπε να γίνει κάποια αλλαγή. Γιατί είναι φυσιολογικό, δεν είναι ότι πατάς ένα κουμπί και αλλάζει ο τρόπος που σκέφτεσαι. Απλώς τώρα οι προτεραιότητες είναι διαφορετικές όταν κάνεις ένα παιδί ούτως ή άλλως. Είναι, η οικογένεια είναι, είναι κάτι πολύ πιο σημαντικό από τη δουλειά. Το παιδί πόσο πολύ σας έχει αλλάξει και τους δύο, έτσι και σαν προσωπικότητα, αλλά και καμία την καθημερινή. Εγώ λέω το προπαιδιό και μετά παιδιό. Καμία σχέση ο χαρακτήρας του ανθρώπου, το πώς είσαι, το πώς βάζεις. Όταν γεννιέται ένα παιδί και μπαίνει στη ζωή σου, καταλαβαίνεις ότι δεν είσαι στο κέντρο του κόσμου. Mm-hmm. Επειδή είναι και λίγο εγωπαθές το επάγγελμα που κάνουμε, υπό την έννοια ότι είμαστε μέσα σε αυτά τη δημοσιότητα και αυτό λίγο μπορεί να διαστρέφει, άσχετα αν είμαστε ταπεινοί και δεν. Όπως και να έχει το πράγμα, είναι λίγο διαστροφικό σαν δουλειά που κάνουμε. Το παιδί έρχεται και σε ισορροπία απόλυτα. Καταλαβαίνεις ότι η προτεραιότητα σου είναι άλλη, ότι έχεις ένα πολύ μεγάλο λειτουργήμα να κάνεις, δηλαδή να μεγαλώσεις έναν άνθρωπο νέο και να το φέρεις στη ζωή, να του δείξεις δηλαδή ποιον το σωστό και ποιον το λάθος. Είναι τεράστιο όλο αυτό. Άρα γίνεσαι καλύτερος άνθρωπος με ένα παιδί. Καμία σχέση. Εγώ δεν ξέρω κατά πόσο όλες αυτές οι αλλαγές που συμβαίνουν στη ζωή ενός ανθρώπου που γίνεται γονιός είναι συνειδητές. Βλέπεις τις αλλαγές και τις κάνεις. Και αλλάζει δηλαδή τη ζωή σου. Νομίζω ότι είναι αυθόρμητο αυτό. Αυθόρμητα αλλάζουν τα πάντα γύρω σου. Χωρίς να το σκεφτείς, χωρίς να πρέπει να διαλέξεις, χωρίς να μπει σε μια οποιαδήποτε διαδικασία. Αλλάζει όλο σου το είναι. Αλλάζει. Στη γυναίκα αλλάζει το σώμα της. Αλλάζουν τα πάντα.
γίνεις άλλος άνθρωπος. Για σαν να τα λες όμως, μια φορά από εκείνη. Βλέπουμε ότι γενικά υπάρχουν πάρα πολλές διαφωνίες και στην εκπομπή. Έτσι, μ' αρέσει εμένα προσωπικά πάρα πολύ αυτό που βλέπω, γιατί είναι αυθεντικό, φαίνεται ότι είναι αληθινό. Τι είναι αυτό που μπορεί να σας κάνει να έρθετε σε μια διαφωνία, εκτός από τα θέματα της εκπομπής? Όλα. Τα πάντα, ε! Αρκετά. Αρκετά θέματα. Είμαστε διαφορετικοί άνθρωποι, δηλαδή εκτός από μερικά πράγματα.